Ωραία. Εδώ έχουμε αυτά, εδώ θα μπει η τέντα. Πολύ ωραία πράγματα, πολύ ωραία. Έτσι θα γίνει, έτσι θα γίνει. Θα περιμένουμε. Κουρέψαμε γι' αυτό. Οπ. Ποιος είναι? Ένα Μπάμπης ο Δεδάς είμαι. Μπάμπης ο Δεδάς, μισό λεπτό. Συννεφιά σήμερα. Ποια? Καλημέρα. Καλημέρα σας. Να σου πω, φιλαράκι, είναι εύκολο να μου κάνεις και ένα καφεδάκι να βγούμε εδώ πέρα. Όσα θες ρε Μπάμπη, όσα θες. Ένα φρεπεδάκι, νομίζω θα ήταν καλά. Ωραία. Ωραία, κάνουμε και ένα καφεδάκι. Έτοιμο ποτήρι έχουμε. Ωραία πράγματα. Ήσυχα. Κάνουμε και αυτό. Τι έγινε? Ποιος είναι? Ο Μπάμπης ο Δεδάς είμαι, έπεσα. Έπεσες. Αγαπημένα τα μπαλκόνια γάμο. Στα φτιάχνουμε. Τι και έχεις αλλά. Για να δούμε, θα πούμε καλά πάμε. Ζόρικη τέντα. Θα μας βγει ο πάτος εδώ πέρα, τα λεπτά τα μπαλκονάκια. Πώς τα κάνανε, ψεύτικα όλα ρε γαμώτο. Κύριε Ελληνεϊτορίδη, ο καφές, ετοιμάζεται? Ωραία. Άντε να στανιάρουμε λίγο γιατί από το πρωί στο τρέξιμο είμαστε. Τι άλλο να βάλω, να βάλω δυο μόλις να γίνει καλός. Τι είναι? Πώς θα κατευθεί εδώ μέσα. Πράγμα. Ωχ, αμάν. Όχι ρε γάμο, τι είναι αυτό να μου. Δεν τα υπολόγισα έτσι. Τώρα εμφανίστηκαν αυτά τα πράγματα στη γωνία εδώ. Πρέπει να κάνουμε καινούργια διαρρύθμιση του χώρου. Κολοδουλειά να σου πετύχει ρε πως. Βάλω και από αυτό. Με τον καφέ τι γίνεται, Το ετοιμάζω σιγά σιγά. Θα βάλω λίγο το μπρίκι. Θα το φτιάξω. Ωραία. Το καλό που σου θέλω να γίνει γρήγορα γιατί φιλαράκι δεν παλεύουμε κάθε στιγμή. Πήγαμε και στον Πήγαρη χθες το βράδυ. Κύριε Ελληνεϊτορίδη, ο καφές είναι έτοιμος που παραγγείλατε. Έτοιμος είναι, ωραία, ωραία. Αυτός είναι? Αυτός εδώ. Ωραία. Τι σας χρωστάω? 57 ευρώ είναι μόλις. Α, ωραία. Μισό λεπτό. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα κύριε Ελληνεϊτορίδη. Ευχαριστώ πολύ για τη συνεργασία μας. Ήταν άψογη νομίζω. Πάω να πιω τον καφέ μου τώρα.